Αν θες να αποκτήσεις παντοδύναμους, σεξι και τούμπανογλουτούς, μείνε κοντά μου στο βίντεο που ακολουθεί. Το σημερινό βίντεο αφορά άμεσα και τους άντρες και μείνε κοντά μου γιατί θα εξηγήσω σε λιγάκι αναλυτικά για ποιο λόγο πρέπει να κάνεις αυτή την άσκηση. Παρ' όλα αυτά, σήμερα θα μιλήσουμε για τα hip thrust. Αν όχι η καλύτερη, σίγουρα μία από τις πιο δυνατές ασκήσεις για τους γλουτούς. Θα αναλύσω αυτή την άσκηση επισημαίνοντας 11 διαφορετικά μικρά κλικ τα οποία θα σε βοηθήσουν να τηρήσεις την απόλυτη φόρμα, όπου σκοπό έχει όχι μόνο την αποφυγή τραυματισμού, αλλά και το μέγιστο αποτέλεσμα από αυτή την άσκηση. Λόγω ότι σε αυτή την άσκηση γυμνάζουμε ως βασική μυϊκή ομάδα τη μεγαλύτερη και πιο δυνατή μυϊκή ομάδα του σώματος, τους γλουτούς, σε προκαλώ σε ένα challenge. Κάνε βίντεο και βάλε στο προφίλ σου στο Instagram, στα stories, το προσωπικό σου ρεκόρ σε αυτή την άσκηση και κάνε με tag στο δικό μου προφίλ στο Instagram, στο Stavros Fit Nations. Θα κάνω repost όλα τα stories που θα βάλετε με τα προσωπικά σας ρεκόρ στο hip thrust. Για όσους βλέπουν πρώτη φορά βίντεο μου, μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου και να πατήσετε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις για όσα βίντεο καινούρια ανεβάζω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για πάμε λίγο. Για τους φίλους μου τους άντρες τώρα, γιατί πρέπει να κάνουμε αυτή την άσκηση. Πρώτον, γιατί γυμνάζει τη μεγαλύτερη και πιο δυνατή μυϊκή ομάδα του σώματος που είναι η γλουτή και αν χρησιμοποιήσουμε σε αυτή την άσκηση την προοδευτική υπερφόρτωση βαρών και ανά εβδομάδες σταδιακά ανεβάζουμε το βάρος που χρησιμοποιούμε, δυναμώνουμε τους γλουτούς. Αυτό παράλληλα σημαίνει πιο μεγάλα ρεκόρ σε άρσεις θανάτου και σκουότ, όπου η γλουτή είναι η βασική ομάδα, μυϊκή ομάδα του κάτω σώματος που λειτουργεί σε αυτές τις δύο ασκήσεις βασικές. Οπότε θέλετε μεγαλύτερα ρεκόρ σε άρσεις θανάτου και σκουότ, hip thrust, μάγκες. Δεύτερον, δεν νοείται σήμερα στο μοντέρνο bodybuilding να είσαι στη σκηνή χωρίς γλουτούς. Και γλουτούς με το μηχάνημα απαγωγών δεν φτιάχνουμε. Ούτε τα σκουότ είναι αρκετά μόνα τους και οι άρσεις θανάτου. Υπάρχουν συγκεκριμένες ασκήσεις για να δείτε αυτούς τους κόλλους με τις γραμμές και τις φέτες που βλέπετε σήμερα. Και τρίτο και τελευταίο, ίσως για κάποιους πρώτο, ανάλογα γιατί γυμνάζει το καθένας. Οι γυναίκες, οι κυρίες, το αδύνατο και όμορφο φύλο δεν κοιτάζει το στήθος μας και τα μπράτσα μας, όχι. Κοιτάζει τις παλάμες μας, τα παπούτσια μας και τους γλουτούς μας. Όπως εμείς κοιτάζουμε τους γλουτούς τους, έτσι και αυτές κοιτάζουν τους δικούς μας. Λοιπόν, ομορφιά, bodybuilding, δύναμη. Right? Right. Let's go. Πρώτη επισήμανση. Ποιο ακριβώς σημείο της πλάτης μας θα ακουμπήσουμε στον πάγκο. Κάποιες κοπέλες βάζουν το κάτω μέρος της πλάτης, αυτό, με αποτέλεσμα να μην έχουμε μεγάλο εύρος κίνησης. Πρώτον και δεύτερον, να κινδυνεύει η μέση να τραυματιστεί. Άλλες κοπέλες βάζουν το άνω μέρος της πλάτης, αυτό, με αποτέλεσμα να έχουμε πολύ μεγάλο εύρος κίνησης, αλλά το οποίο ευνοεί την άσκηση, το μεγαλύτερο εύρος, αλλά σαν αποτέλεσμα έχουμε πάλι τραυματισμό στη μέση. Το σωστό σημείο που ακουμπάει η πλάτη και βιδώνει εκεί, και όταν λέω βιδώνει, κατά τη διάρκεια της άσκησης δεν πηγαίνουμε πάνω κάτω, σταθεροποιούμε αυτό το σημείο, είναι το σημείο που θα δείτε τώρα. Πάμε! Δεύτερη επισήμανση, πάρα πολύ σημαντικό, το ύψος του πάγκου. Εάν ο πάγκος είναι πάρα πολύ ψηλός, έχουμε μεγάλο εύρος κίνησης, με αποτέλεσμα να είναι επικίνδυνο να τραυματίσουμε τη μέση μας. Αν ο πάγκος είναι πάρα πολύ χαμηλός, έχουμε πολύ μικρό εύρος κίνησης της άσκησης, με αποτέλεσμα να μην δουλεύουν οι γλουτοί μας. Ποιο είναι το σωστό ύψος του πάγκου? Θα πρέπει ο πάγκος να βρίσκεται ακριβώς κάτω από την επιγονατίδα μας. Όχι πιο ψηλά και όχι πολύ πιο χαμηλά. Ακριβώς εκεί που τελειώνει η επιγονατίδα μας να βρίσκεται ο πάγκος. Θα μου πεις τώρα, ρε Σταύρο, εμείς στο γυμναστήριο έχουμε ένα ύψος όλοι πάγκοι. Δεν μπορούμε να βρούμε ψηλό ή χαμηλό πάγκο. Τι κάνουμε εκεί? Εκεί κάνουμε, ή κάποιες κοπέλες είναι πιο ψηλές, άλλες είναι λίγο πιο χαμηλές σε ύψος και διαφοροποιείται ο πάγκος από μόνος του λόγω του ύψους του αθλούμενου, της αθλούμενης. Εκεί λοιπόν κάνουμε το εξής. Εάν ο πάγκος είναι πάρα πολύ κοντός, μπορούμε να πάρουμε δίσκους, 20άριδες και να βάλουμε τον πάγκο να ακουμπήσει σε κάθε πλευρά.
ένα 20 στη μία πλευρά και άλλο ένα 20 απ' την άλλη, να τον ανασηκώσουμε λίγο, αλλά προσοχή, θα πρέπει να είστε σίγουρες ότι είναι σταθερός, ειδικά στο πίσω μέρος, γιατί όπως κάνουμε την άσκηση ο πάγκος μετακινείται. Θα πρέπει να έχει ένα τοίχο τουλάχιστον πίσω, κάπου να είναι σταθερός. Εάν ο πάγκος τώρα είναι πάρα πολύ ψηλός, τότε παίρνουμε τα 20 και βάζουμε τα πέλματά μας επάνω την ώρα που κάνουμε την άσκηση. Δηλαδή, όπως είμαστε ακουμπισμένοι, βάζουμε τα πόδια μας στα 20 και δουλεύουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτή ήταν η δεύτερη επισήμανση, προσέξτε την πολύ βασική. Πάμε παρακάτω. Τρίτο κλικ. Πάρα πολύ βασικό, η απόσταση που θα τοποθετήσεις τα πόδια σου, δηλαδή πόσο μακριά από τον πάγκο. Εάν τα πόδια σου τα τοποθετήσεις πάρα πολύ κοντά, δηλαδή είναι κλειστά, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να δουλεύεις περισσότερο τους μοιραίους δικέφαλους από τους γλουτούς, πράγμα το οποίο δεν είναι κακό αν θες να εστιάσεις εκεί. Το δεύτερο λάθος είναι όταν τοποθετούμε τα πέλματά μας αρκετά μακριά από τον πάγκο. Εκεί το εύρος κίνησης μικραίνει, με αποτέλεσμα οι γλουτοί μας να μην δουλεύουν τόσο καλά και να συμμετέχουν περισσότερο οι τετρακέφαλοι. Νιώθουμε τους τετρακέφαλους περισσότερο, το πιστεύετε ή όχι. Η σωστή απόσταση είναι να είναι κάπου, οι πατούσες κάπου στη μέση, για να έχουμε το σωστό εύρος κίνησης και να βελτιώνουμε και να κάνουμε εστίαση περισσότερο στους γλουτούς. Τέταρτη παρατήρηση και πολύ σημαντική για τον αυχένα μας. Το πώς τοποθετούμε το κεφάλι καθώς κάνουμε την άσκηση. Θα πρέπει πάντα να κοιτάζουμε ευθεία. Και για να το πετύχουμε αυτό, θα σκεφτόμαστε ότι το σαγόνι μας πρέπει να μένει κολλημένο στο στήθος μας. Για όσο κάνουμε την άσκηση, το σαγόνι στο στήθος. Δεν κουνάμε το κεφάλι μας πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά. Πάμε να δούμε τώρα τη λάθος κίνηση, όταν κάποιες κοπέλες ή κάποιοι κάνουν αυτή την άσκηση και κοιτάνε μόνιμα στο ταβάνι. Το πρώτο λάθος. Το δεύτερο λάθος είναι όταν κάνουμε αυτή την άσκηση και καθώς κάνουμε την άσκηση πηγαίνουμε μία πάνω, μία κάτω. Το κεφάλι δεν ακολουθεί το σώμα. Το κεφάλι μένει πάντα κάτω, κοιτάμε ευθεία, πάντα κοιτάμε ευθεία και το σαγόνι κοιτάζουμε να είναι στο στήθος για να κρατάμε αυτή την άσκηση. Να κρατάμε αυτή τη στάση, συγγνώμη. Πέμπτη επισήμανση, σχετικά με την στάση των πελμάτων μας. Δεν έχουμε κάτι στάνταρ εδώ, δεν είναι όπως στην πρέσα ποδιών που ανάλογα πώς θα βάλεις τα πέλματά σου δουλεύει περισσότερο μοιραίους δικέφαλους ή προσαγωγούς ή τετρακέφαλους κλπ. Εδώ ισχύει το εξής. Ανάλογα με την κάθε κοπέλα αλλάζει κατά πολύ γενετικά το σχήμα των οστών της στη λεκάνη. Με αποτέλεσμα να νιώθει την άσκηση εντελώς διαφορετικά ανάλογα το πώς θα βάλει τα πέλματα. Άλλες κοπέλες νιώθουν την άσκηση καλύτερα όταν τα πέλματα είναι ευθεία, άλλες όταν έχουν σχήμα V των πελμάτων. Άλλες κοπέλες όταν ανοίγουν λίγο περισσότερο την απόσταση μεταξύ των πελμάτων, άλλες λίγο πιο κλειστά. Πάμε να δούμε τώρα τις διάφορες παραλλαγές που μπορούμε να κάνουμε μεταξύ της απόστασης των πελμάτων και της στάσης των πελμάτων με αυτή την άσκηση. Στην πέμπτη παρατήρηση πρέπει να πω επίσης ότι καθ' όλη τη διάρκεια της άσκησης κρατάμε τα γόνατά μας στην ίδια απόσταση. Ποτέ κατά τη διάρκεια της άσκησης όταν πηγαίνουμε πάνω ή κάτω δεν κλείνουμε τα γόνατα. Τα γόνατα πάντα στην ίδια απόσταση, η οποία είναι η ίδια απόσταση με το άνοιγμα των ώμων, ίσως και λίγο μεγαλύτερη, μέχρι εκεί έχουμε ανοχή. Έκτο σημείο, πώς μπαίνουμε κάτω από την μπάρα. Βάζουμε τα 20, τους 20 δίσκους, οι οποίοι είναι πιο ψηλοί και ανυψώνουν την μπάρα, με αποτέλεσμα να την τραβάμε προς το μέρος μας και να είναι εύκολο να μπουνε, να μπει η μπάρα στο σημείο που πρέπει. Θα μου πεις ρε Σταύρο, να σε ρωτήσω κάτι. Εγώ δεν μπορώ να βάλω 20 και 20 σε κάθε πλευρά. Ακόμα καλά την μπάρα μόνο έμαθα να σηκώνω. Θα το πούμε και αυτό. Αυτός είναι ο πρώτος τρόπος όταν μπορούμε να βάλουμε 20 και 20 ανά πλευρά. Όταν δεν μπορούμε, κάνουμε το εξής. Ας υποθέσουμε τώρα ότι ο αθλούμενός μας είναι αρχάριος και δεν μπορεί μόνος του ή μόνη της να σηκώσει τα κιλά που είπαμε και βάζει τα λιράκια στις άκρες ή 2,5 κιλά. Θα δούμε ότι με αυτό το ύψος της μπάρας δεν μπορούμε με τίποτα να πάμε την μπάρα στο επιθυμητό σημείο ώστε να ξεκινήσει η άσκηση. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν έχουμε κάποιο βοηθό, στον οποίο εάν δεν είναι έμπειρος και δεν γνωρίζει, του εξηγούμε σε ποιο ακριβό σημείο πρέπει να τοποθετήσει την μπάρα, το οποίο θα αναλύσουμε λίγο αργότερα. Και ο τρόπος είναι ως εξής. Πρέπει να προσέχει και ο βοηθός, γιατί μπορεί να του βλάψει τη μέση, ειδικά αν τα κιλά είναι περισσότερα.
Και μόλις τελειώσουμε την άσκηση, παίρνει τα κιλά. Ας υποθέσουμε τώρα ότι ο αρχάριος αθλούμενος, αθλούμενη, είναι μόνος τελείως, δεν έχει κανένα παρτενέρ στην προπόνηση. Τι κάνουμε? Βάζουμε από κάτω δίσκους, πλάκες από βάρη, στο σημείο που θα θέλουμε να βρίσκεται η μπάρα και έχουμε την μπάρα τοποθετημένη, μπαίνουμε από κάτω και ξεκινάμε. Number 7. Πάρα πολύ σημαντικό το έδαφος να είναι στέρεο σταθερό, να μην είναι ολισθηρό, να μην γλιστράει. Πάρα πολύ σημαντικό. Για να το πετύχουμε αυτό αποφεύγουμε παρκέ, αποφεύγουμε ξύλινα πατώματα, αποφεύγουμε μάρμαρα, αποφεύγουμε πλακάκια τα οποία γλιστράνε αρκετά. Συνήθως ό,τι καλύτερο αυτό το πλαστικό δάπεδο του γυμναστηρίου που απορροφά και τους κραδασμούς όταν πετάμε τα κιλά και γουστάρουμε από ψηλά, ή κάποιο έδαφος το οποίο να είναι σαγρέ, να μην γλιστράει. Πάρα πολύ βασικό. Και να μην είναι βρεγμένο, γιατί μπορούμε να προξενήσουμε πάρα πολύ σοβαρό ατύχημα στην σπονδυλική μας στήλη και στα ισχύα μας, στις αρθρώσεις των ισχύων. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό το παπούτσι. Και τι έχω να πω εδώ? Ο αγαπημένος μας Tom Platz, ο ποδαράς μας, έχει τα δικά του old school παπούτσια, τα οποία έχουν λίγο τακουνάκι πίσω όταν κάνει squat. Αυτά τα παπούτσια δεν χρειάζονται εδώ, γιατί μπορείς να το παραλληλήσεις το τακούνι σαν να βάζεις ένα μικρό 2,5 δίσκο πίσω στη φτέρνα. Δεν είναι το ίδιο όπως το squat που μπορεί να φανεί χρήσιμο σε κάποιες περιπτώσεις. Εδώ χρειαζόμαστε flat παπούτσι, ειδικό παπούτσι άρσης βαρών, όπως τα Auto Mix, μία μάρκα λέμε τώρα, υπάρχουν πολλές παρόμοιες. Ακόμα και τα παπούτσια που χρησιμοποιούν όσοι οδηγούν ράλι. Δεν λέω να πάρεις ειδικά παπούτσια για αυτήν την άσκηση, απλά τι περίπου να κοιτάξεις να είναι flat η σόλα, να μην έχει τακούνι όπως έχει αυτή. Αυτά τα δύο βασικά σχετικά με την ολισθηρότητα του εδάφους και τη σταθερότητα των ποδιών στο πάτωμα κατά τη διάρκεια της άσκησης. 8η παρατήρηση. Πολύ σημαντικό. Πού ακριβώς τοποθετούμε την μπάρα, το α μέρος της 8ης παρατήρησης, και το μέρος είναι ακριβώς εδώ, στην ιβική περιοχή. Όχι παραπάνω, γιατί υπάρχουν τα δύο ακριανά κόκαλα τα οποία θα μελανιάσουν, ειδικά όταν τα κιλά είναι αρκετά που βάζουμε, και όχι παρακάτω, διότι υπάρχουν τα γεννητικά όργανα στους άντρες και στις γυναίκες ξεκινάνε τα πόδια εδώ, η μυρή, όπου είναι απαγορευτικό. Το σημείο είναι η ιβική περιοχή και πάντα όταν δουλεύουμε θα πρέπει να προστατεύουμε αυτή την περιοχή και να μην έχουμε την μπάρα γυμνή να ακουμπάει, διότι στις γυναίκες είναι όλο το γενετικό σύστημα εσωτερικά, το οποίο ειδικά όταν είναι οι ημέρες της περίοδου, του κύκλου της περίοδου, είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα και συστήνω να αποφεύγεται αυτή η άσκηση εκείνο το διάστημα. Ενώ για τους άντρες, όσοι από εσάς κύριοι υποφέρετε σταδιακά από προστατίτιδα, βακτηριακή και μη, η προστατίτιδα εκτός από μέση χτυπάει και αυτή την περιοχή με πόνους. Οπότε καλό είναι όταν έχουμε έξαρση σε αυτή την πάθηση να μην χρησιμοποιούμε αυτή την άσκηση, όπως επίσης να χρησιμοποιούμε για προστασία το pad, το μαξιλαράκι της μπάρας, το οποίο το βάζουμε έτσι, συνήθως έχει κάποιες δέστρες, δύο, το δένουμε να είναι σταθερό για να μην μας γυρίσει την ώρα της άσκησης και πάει εδώ και βγει, έτσι. Και αν αυτό δεν είναι αρκετό και τα κιλά είναι πάρα πολλά, ή αν δεν το διαθέτουμε αυτό, παίρνουμε ένα στρώμα yoga mat, το ξετυλίγουμε και αρχίζουμε να τυλίγουμε την μπάρα με το στρώμα όσο πιο σφιχτά μπορούμε για να είναι σταθερό και φτιάχνουμε το δικό μας pad. Εάν τα κιλά είναι πάρα πολλά, μπορούμε να βάλουμε και τα δύο, και το pad και να το τυλίξουμε, αφού σταθεροποιήσουμε το pad με τις δέστρες, να το τυλίξουμε και με το στρώμα παράλληλα και να έχουμε ακόμα περισσότερη προστασία για να είναι μαλακό όταν εφάπτεται με το σώμα μας. Παρατήρηση νούμερο 9. Πάρα πολύ βασικό καθ' όλη τη διάρκεια της άσκησης, καθ' όλη τη φάση της επανάληψης και στο αρνητικό και στο θετικό μέρος, να έχουμε σφιχτά τα core muscles. Είναι μυϊκές ομάδες οι οποίες προστατεύουν τη σπονδυλική στήλη και τα ζωτικά όργανα που βρίσκονται μέσα. Βέβαια δεν είναι δυνατόν να κοντρολάρουμε με το μυαλό και να σφίξουμε αυτές τις μυϊκές ομάδες όλες, δηλαδή η άτρακτος λειτουργεί αυτόνομα.
Παράλληλα όμως εμείς μπορούμε να κρατάμε τους κοιλιακούς μας λίγο πιο σφιχτούς, ώστε να προστατεύουμε τη σπονδυλική στήλη και αυτό αυτόματα μέσω της σύνδεσης μειών και μυαλού θα κρατήσει τη μέση μας σταθερή, να μην σπάει. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα μιλήσουμε στην επόμενη παρατήρηση και θα χρειαστούμε πάλι τη βοήθεια της Πολίνας. Παρ' όλα αυτά να πω ότι θα πρέπει να σφίγγουμε χωρίς αυτό να επηρεάζει την αναπνοή μας, δηλαδή να εισπνέουμε και να εκπνέουμε κανονικά κατά τη διάρκεια της άσκησης και να μην προσπαθούμε να βγάλουμε όλες τις επαναλήψεις με μια ανάσα επειδή επικεντρώνουμε στο να σφίξουμε τους κοιλιακούς, στη συγκεκριμένα να το πούμε έτσι πιο απλά, για να μην μπερδευτούμε. Γιατί αργότερα θα χρειάζεται να σφίγγουμε και τους γλουτούς σε κάποιες τεχνικές αυτής της άσκησης που θα επεκταθώ σε άλλο βίντεο. Πάμε να φωνάξουμε την Πολίνα να συνεχίσουμε να μας βοηθάει για να παρουσιάσω και τις άλλες δύο φάσεις που μένουν. Νούμερο 10. Φέραμε την Πολίνα πάλι πίσω για να δείξουμε ότι βασισμένα σε αυτό που είπαμε πριν, ότι τα core muscles πρέπει να είναι σφιχτά, παράλληλα και η μέση δεν θα πρέπει να σπάει καθ' όλη τη διάρκεια της κίνησης. Και για να δούμε τι εννοώ. Πάμε να δούμε τη σωστή εκτέλεση. This is the right one. Correct. Όπως βλέπετε, η μέση μένει στην ίδια ευθεία με τη λεκάνη. Δεν σπάει. Αυτό που δεν επιθυμούμε να γίνει είναι το εξής. Show me the wrong position. Δεν θέλουμε αυτό. Να δουλεύει δηλαδή η λεκάνη ανεξάρτητα χωρίς να κινείται το άνω σώμα. Πάρα πολύ βασικό. Και αυτό μπορούμε να το πετύχουμε, να το αποφύγουμε. Βοηθάει δηλαδή τη σύνδεση μυαλού και μειών με το να σφίγγουμε τα core muscles, εκτός από το να προστατεύουμε τη σπονδυλική στήλη, βοηθάει να έχουμε και αυτή τη σύνδεση επάνω στην άσκηση. Ενδέκατο και τελευταίο. Πάμε. Όταν κάνουμε την άσκηση και κατεβαίνοντας κάτω, τα βάρη, οι πλάκες μας πάντα ακουμπάνε το έδαφος. Δεν μένουν στον αέρα εκτός από μια συγκεκριμένη εκτέλεση, την οποία θα παρουσιάσω σε άλλο βίντεο με διαφορετικές εκτελέσεις αυτής της άσκησης. Παρ' όλα αυτά, όταν κατεβαίνουμε κάτω, μπορούμε να κουμπάμε λίγο τους γλουτούς στο έδαφος, αλλά όχι να μένουν. Και πάντα όταν σηκωνόμαστε στην κορυφή της άσκησης, προσπαθούμε λίγο να σφίγγουμε τους γλουτούς, ώστε να προκαλούμε περισσότερη ένταση και να νιώθουμε καλύτερα τους μυς, δηλαδή βοηθάει και στη σύνδεση μυαλού και μειών που μιλάω συνεχώς σε αυτό το βίντεο, αλλά και στο να αυξάνει την ένταση. 2 δευτερόλεπτα στην κορυφή σφίγγουμε και όταν κατεβαίνουμε προς τα κάτω ακουμπάμε το πάτωμα ελάχιστα, όπως κάνουμε και με τα deadlifts, με τις άρες θανάτου που ακουμπάμε το πάτωμα, το ίδιο έτσι. Εάν οι πλάκες είναι μικρές και δεν φτάνουν να ακουμπήσουν γιατί είναι λίγα τα κιλά, φτάνει να ακουμπήσουμε τους γλουτούς ελάχιστα στο πάτωμα. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Αυτή ήταν η άσκηση που μας βοηθήσει να φτιάξουμε κολάρες. Περιμένω τα βίντεό σας στα stories στο YouTube με τα προσωπικά σας ρεκόρ στην άσκηση αυτή, ακολουθώντας όλες τις οδηγίες που σας έδωσα. Κάντε με tag, θα κάνω repost όλα τα stories με τα personal records. Όπως επίσης για επόμενα βίντεο όπως αυτό με άλλες ασκήσεις, γράψτε μου στα σχόλια του βίντεο από κάτω ποιες ασκήσεις θέλετε να σας αναλύσω όπως αυτή σήμερα και εγγραφή στο κανάλι μου, πατάτε και το καμπανάκι για να έρθουν τα επόμενα βίντεο όπως αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Σταύρος Fit Nations από το Πού και της Ταϊλάνδης. Αγαπώ πολύ την Ελλαδάρα μας και όλους εσάς τους Έλληνες ανά τον κόσμο.